Πάμε! Βρε, τραβάω βίντεο. Έλα, φέρω τώρα, έλα, κάνει το τσεκ. Έλα, σου λέω. Φύγε, ρε, φύγε μακριά. Έκφραση τέκνου που παιδιά σκηνοθέτη θα πάω να γίνω. Πού βάλε. Τέκνο θέλω ερμηνεία, Κάτσε να κάνω ένα γκρο πλάν. Όχι σε μένα, μαλάκα. Α, όχι σε σένα, εντάξει. Πάμε. Εσένα μόνο τα χέρια θα Έκανε άκρη, μαλάκα, έλα. Έλα, κόψε ένα αστείο, έλα, έλα μου. Ξεκόλα, μαλάκα. Κάτω, σβήσω μου. Έλα, άγαμη. Κάνε και κοντινά. Δεν είναι και σου μάλλον. Εμένα καλά, κόψε, άγαμη. Παιδιά, stop, εντάξει. Μην το χοντρένουμε. Μην το τραβάμε.